Η Κλίμακα είναι μια μη κυβερνητική οργάνωση, ένας κοινωνικός φορέας που ιδρύθηκε το 2000, αποτελώντας μεταξέλιξη ενός κοινωνικού συνεταιρισμού, του Κλίμαξ. Δραστηριοποιούμαστε στο πεδίο της ψυχικής υγείας και της αντιμετώπισης του κοινωνικού αποκλεισμού, υλοποιώντας δράσεις κυρίως στους τομείς της επανένταξης, στους τομείς της παροχής υπηρεσιών, τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Η Κλίμακα, η στρατηγική φιλοσοφία μας έχει να κάνει με την ενεργό εμπλοκή αυτών που θεωρούμε αποκλεισμένων. Γι' αυτό λοιπόν και στο έμιστο προσωπικό μας 20% των ανθρώπων προέρχονται από ομάδες, από ευπαθείς πληθυσμιακές ομάδες. Μέσα συμμετέχουμε στο Meet Greece, θεωρώντας ότι η καινοτομία και η επένδυση στο ανθρώπινο και κοινωνικό κεφάλαιο αποτελεί ουσιαστικά την πιο αναπτυξιακή επένδυση. Μια στρατηγική η οποία ίσως στον καιρό αυτό που βιώνουμε, που οι περισσότερες άλλες πολιτικές έχουν αποτύχει, η καινοτομία και οι νέες διαδικασίες να μπορέσουν να μας πάνε λίγο παραπέρα, προσεγγίζοντας όλες αυτές τις δυσκολίες που βιώνουμε.